Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε φανταστική κυμαδόπιτα με φύλλο κρούστας. Έτσι, είναι πολύ εύκολη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε ελαιόλαδο. Ίσα να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού. Ανάβουμε τη φωτιά. Εδώ έχω 3 με 4 κρεμμύδια κομμένα σε φέτες. Μην το φοβάστε, το κρεμμύδι θα του δώσει μια ωραία γλύκα. Έτσι, και δεν φαίνεται καθόλου στη συνταγή. Θα αφήσουμε να τσιγαριστούν καλά. Βάζουμε και 2-3 κελίδες σκόρδο. Θα ανακατεύουμε καλά. Δεν θα σας πάρει πάνω από 4-5 λεπτά να το κάνετε αυτό, γιατί θα ρίξουμε και τον κιμά μέσα και θα συνεχίσουμε. Όταν βλέπετε ότι έχουν γυαλίσει, θα ρίξετε τον κιμά. Εγώ έχω βάλει χοιρινό, έχω βάλει και μοσχαρίσιο. Το σύνολο είναι 750 γραμμάρια. Έτσι θα κάνουμε το μεγάλο ταψί, οπότε ψιλοκόβουμε λίγο μαϊντανό. Θα ρίξουμε πιπέρι. Αλάτι. Μην το παρακάνετε με το αλάτι, γιατί θα βάλουμε και τυριά που μπορεί να είναι και λίγο αλμύρα, οπότε δεν θα προσθέσετε καθόλου νερό, έτσι, και θα τσιγαρίσετε τόσο ώστε να φύγουν τα περισσότερα υγρά. Θα αρχίσει να το ακούτε από τον ήχο που θα κάνει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, ακούστε λιγάκι τον ήχο. Βλέπετε, μάλλον ακούτε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, κλείνουμε τη φωτιά μας, τα αφήνουμε να κρυώσει για να συνεχίσουμε την πίτα μας. Αφού αφήσαμε και κρύωσε ο κιμάς μας, θα πάρουμε ένα φύλλο. Εγώ επιλέγω πάντα φρέσκο φύλλο, όχι κατεψυγμένο. Φρέσκο φύλλο μπορείτε να βρείτε σε όλα τα σούπερ μάρκετ, στα ψυγεία συντήρησης. Εντάξει. Και θα ξεκινήσουμε. 250 γραμμάρια βούτυρο, σπορέλαιο ή μαργαρίνη, ό,τι θέλετε εσείς. Βουτυρώνετε καλά την κάτω μεριά. Πάμε να δημιουργήσουμε μία φωλιά. Μην ξεχνάτε κάθε φορά που θα βάζετε και ένα φύλλο στο ταψί να ρίχνετε μερικές σταγόνες σπορέλα ή βούτυρο ή θα βάλουμε και 3-4 φύλλα ολόκληρα μέσα. Εδώ έχω 300 με 400 γραμμάρια τυρί. Είναι βασικό αυτό.
που σας δείχνω τώρα, γιατί ό,τι ζουμί μπορεί να έχει θα το ρουφήξει το τυρί, αλλά εκτός αυτού θα κολλήσει και ο κιμάς, έτσι, και όταν θα κόβετε δεν θα έχετε πρόβλημα να σας φεύγει ο κιμάς. Λοιπόν, ρίχνουμε το κιμά μας μέσα. Απλώνουμε. Αυτό που σας δείχνει είναι το μεγάλο το πυρέξ, δεν είναι το 25-35, είναι λίγο πιο μεγάλο, είναι το αμέσως επόμενο, το αμέσως μεγαλύτερο. Έτσι, οπότε βγαίνει αρκετό. Ο κιμάς που σας έδωσα είναι ενδεικτικός, μπορείτε να βάλετε παραπάνω ή να βάλετε και λιγότερο. Έτσι, το κρεμμύδι δίνει όγκο, δεν έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε πάλι τυρί από πάνω. Ωραία. Θα βάλουμε ένα φύλλο. Μην μου ξεχνάτε να λαδώνετε. Ό,τι ακριβώς κάνετε από την κάτω μεριά θα κάνετε και από την πάνω. Θα κλείσουμε. Δηλαδή είδατε, έβαλα 4 φύλλα κάτω, 4 φύλλα θα βάλετε και από πάνω. Με το πινελάκι σας θα αλείψετε καλά. Και τώρα αυτό που έχετε να κάνετε είναι αυτό. Θα παίρνετε το φύλλο και θα το μαζεύετε. Εντάξει. Αφού το μαζέψετε, αυτό θα δώσει ένα ωραίο σχήμα από την πάνω μεριά, γιατί τη λένε πρώτα χορταίνει το μάτι. Το φύλλο είναι ένα πακέτο φύλλο κρούστας, έτσι όσο είναι. 450 γραμμάρια, 500 όσα γραμμάρια είναι, γιατί κάποια διαφέρουν από μάρκα σε μάρκα. Λοιπόν, και αφού τα σωρώσαμε τα φυλαράκια όλα, θα βάλουμε βούτυρο αρκετό, γιατί εδώ μην ξεχνάτε ότι έχουν πέσει πολλά φύλλα, έτσι. Και θέλουμε να πάει παντού. Λοιπόν, μόλις το βουτυρώσουμε καλά, θα το βάλουμε στο ψυγείο για ένα 20 λεπτό. Έτσι θέλουμε να παγώσει λιγάκι το βούτυρο για να μπορέσουμε να το κόψουμε. Ανάψτε το φούρνο σας στους 160 βαθμούς αντιστάσεις. Πάμε να κόψουμε. Θα ρίξουμε έξτρα βούτυρο επάνω για να βοηθήσουμε εκεί που πληγώσαμε το κόψιμο. Θα ψεκάσουμε με νερό για να παραμείνει τραγανό το φύλλο μας και θα ψήσουμε στους 160 βαθμούς χαμηλά το ταψί, έτσι περίπου για μία ώρα, 60 λεπτά, 70, έτσι να σας πάρει ένα ωραίο χρώμα. Έτσι κι αλλιώς η γέμισή μας είναι ψημένη ήδη, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Θα βάλουμε και λίγο σουσάμι. Πάμε για ψήσιμο. Τώρα εγώ δεν χρειάζεται να σας πω κάτι, φτιάχτε την, γίνεται φανταστική. Την αφήνετε να κρυώσει για να μπορέσουμε να την κόψουμε. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μου Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!